140 μήνυμα ταχύτητα. Μπορεί να κουνάει λιγάκι, είναι επειδή είναι ο αέρας έρχεται από εκεί και κουνάει. Τώρα μην μιλάτε λιγάκι. Τώρα αυτό είναι ο Βόσπορος. Όχι. Ο Βόσπορος είναι αυτό. Μάρας. Και τώρα το πετάω στο χέρι. Μέχρι τώρα το πέταγε αυτόματος, τώρα το πήρα και εγώ. Και αυτό έκανα την πασαρία. Απαπαπαπα. Κοίταξε το Βαγγέλη σπιτάκια τόσα χρώματα. Τώρα μην μιλάτε πολύ, σας παρακαλώ. Μάλιστα. Και μετά ξαναμιλάμε. Τέλειο.